Καλό υπόλοιπο για την Αγία Τεσσαρακοστή. Γιορτάζουμε τη Σταυροπροσκύνηση και προσκυνούμε τον Τίμιο Σταυρό για ενδυνάμωση σε αυτόν τον αγώνα όσοι αποφασίσαν και προσπαθήσαν και προσπαθούν να κάνουν αυτόν τον αγώνα μέχρι το Πάσχα. Αλλά ο αγώνας, το έχω πει και άλλες φορές, ενός χριστιανού δεν είναι 40 μέρες και 50 μέρες και μετά ό,τι να είναι κάνουμε. Ειδικά όταν κάποιος γίνεται και μοναχός, αλλά και ο κάθε χριστιανός. Βία διενικής, δηλαδή μέχρι να πεθάνεις θα είσαι, είναι σαν να σε πολεμάει ένας εχθρός και λες σήμερα εγώ δεν πολεμάω, έχω αργία, έχω δουλειά. Άμα γίνει πόλεμος με το όπλο, όπως έγινε ο πόλεμος του 40, ο άλλος παντρεύονταν και τον πήραν το γάμα, άφησε και την ύφη και πήγε πολεμήσει. Και έτσι πως έχουμε μάθει, δύσκολα τα πράγματα. Και το έχω ξαναπεί και άλλες φορές, οι γονείς δεν μεγαλώσαν τα παιδιά όπως έπρεπε. Κανένας δεν. Ο Άγιος Πορφύριος, ο οποίος πήγαινε και τον έβλεπε, δεν τα μεγαλώνει καλά τα παιδιά. Έλεγε σε έναν γιατρό, μορφωμένος, γιατρός τι είναι, αγράμματος είναι, αλλά άλλο να πάει να σπουδάσει την ιατρική και άλλο πεις θα κάνω παιδιά. Πολύ δύσκολο πράγμα να πεις θα κάνω παιδιά. Ποιος μπορεί να μεγαλώσει παιδιά και μάλιστα να τους κάνεις και καλούς χριστιανούς. Όποιος έρχεται να εξομολογηθεί, όποιος έρχεται. Η μάχη δίνει στο σπίτι. Πού να μαζευτούν τα παιδιά και ειδικά ένα έχεις και δεν το παλεύεις, πού να έχεις και πολλά. Και ο Άγιος Πορφύριος έλεγε, θα πεις τώρα γιατί το λες αυτό, γιατί σήμερα στο Ευαγγέλιο λέει «Ώστις θέλει ο πίσω μου ελθύν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω το σταυρόν αυτού». Καταρχάς δεν υπάρχει ελευθερία. Διαμαρτυρόμαστε ότι οι πολιτικοί, οι άρχοντες της κάθε εποχής μας καταδυναστεύουν και μας τυραννάνε. Η δημοκρατία γίνεται τυραννία. Γιατί δεν υπάρχει σεβασμός στην ελευθερία. Ο μόνος που σέβεται την ελευθερία, ο μόνος, είναι ο Χριστός, ο Θεός. Ως της θέλει λέει. Μα γίνει τη δουλειά ως της θέλει. Είναι σαν να πει ένας πατέρας μια μάνα, άμα θες έλα για δουλειά, άμα θες μην έρχεσαι. Πάει, κλείσει το μαγαζί. Ή να πει ένα φοιτικό τους υπαλλήλους, όποιος θέλει δουλεύει, όποιος δεν θέλει δεν δουλεύει. Κι όμως ο Θεός, ο Χριστός, είναι τόσο ελεύθερος, λέει, όποιος θέλει. Αλλά, αν θα με ακολουθήσετε, θα κουβαλήσετε το σταυρό μέχρι το τέλος. Έχω κάποιους που κούδηκαν, φύγανε από κοντά μου, δεν προσπάθητε που κάνω. Θα πεις μπορεί να είσαι σε λάθος δρόμο. Τώρα το καταλάβαν. Η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Δεν καταλάβανα όταν βγήκα από το Άγιον Όρος ποιος είμαι. Αλλά όταν μιλάει ο διάλογος όλη την ώρα και ακούσει τον διάλογο, πώς να ακούσει τον Παπαγιώρη. Υπάρχουν παρεμβολές. Εγώ όταν πήγα στο Άγιον Όρος δεν πήγα γιατί ρώτησα τη μάνα μου και τον πατέρα μου, τους φίλους μου, τον καθηγητή μου. Ποιον ρώτησα. Ούτε τον Πορφύριο. Και λέει στη γραφή, γι' αυτό πρέπει να διαβάζουμε την Αγία Γραφή. Και είναι πάντες διδακτοί Θεού. Εγώ στον Πορφύριο δεν πήγα γιατί με είπε ο Πορφύριος και με ξεγέλασε και με πήρε κοντά του. Και αυτό σεβάστηκε την ελευθερία μου, όσο τη θέλει. Θες να γεις, θες να έρθεις, έλα. Αλλά ήξερα όμως ότι είναι από το Θεό να πάω. Και τον έλεγα πότε θα πάω γέροντα στο Άγιον Όρος. Θα δούμε. Μ' άφηνε, αφού δεν ήμουν ακόμα έτοιμος. Μη ζήγησε, με μητρούσε, έλειπαν κιλά. Σφάζει το αρνί και του κατσίκι, άμα δεν πιάσει τα κιλά, τι να πουλήσει. Τώρα το Πάσχα, άμα δεν πιάσει το αρνί καθαρό του κατσίκι 10-12 κιλά, τι να πουλήσει, 5 κιλά. Δεν είναι. Συζυγίζει ο Θεός. Όταν είσαι έτοιμος, σηκώβεις, πάει. Και ο Πορφύριος τι μου είπε στο τέλος, τι θα κάνω, θα φύγω. Μετά το Πάσχα, μου λέει, το 87. Τελείωσα το στρατό, την αεροπορία. Μετά, θα δούμε. Θα δούμε κανένα χρόνο και μετά το Πάσχα το 88 μου λέει κάτι Σύρια. Λέω η μάνα μου είπε να πάω στην Ορμήλα εδώ την αδερφή μου. Έκανα παρεμβολή, τον εμπόδισα στο θέλημα του Θεού. Και μου λέει κάθεται για λίγο, να πας μωρέ, να πάω να δεις και την αδερφή σου. Δεν με έδινε ευλογία πριν. Τον έλεγα να πάω που έχω την αδερφή μου δόκιμη στην Ορμήλια. Όλοι μην πας. Κομμένα, δεν πας. Τότε όμως, όταν ήρθε η ώρα για να πάω για το Άγιον Όρος, του λέω μην πάω να πάω στην Ορμήλια.
Να πας. Να πας να δεις και την αδερφή σου. Και εκεί σταματάει και μου λέει, αλλά αν ήταν άλλος πνευματικός, θα σε έλεγε, τι λέει το βιβλίο, ο φιλόν πατέρα, η μητέρα, η πρίμου και στη μου άξιος. Εγώ όμως τι σε είπα, να πας. Να πας. Και το είπε με χαρά. Και όταν θα έρθεις, θα δούμε πότε θα ανέβεις πάνω στο Άγιον Όρος. Σταματάω πάλι λίγο εδώ πέρα. Τον προηγούμενο χρόνο όταν τον ρώτησα, τελείωσα την νεοπορία γέροντα, πότε θα πάω για Καλόγερος. Του Πάσχα με λέει του χρόνου. Όχι του Πάσχα, μετά το καλοκαίρι. Ήξερε ένα χρόνο από πριν τι θα συμβεί. Ότι εγώ θα γίνω εμπόδιο. Εγώ. Είπε η μάνα μου, τι να κάνω, μια μάνα είναι και αυτήν, μην τη χαλάσουμε το χατήρι. Αφού θα φύγω και θα φύγω, την κάνω τώρα λίγο το χατήρι. Και το ξέρει και λέει, του Πάσχα, το καλοκαίρι μετά μου λέει. Και όταν ήρθε το καλοκαίρι, πλησίαζε ο καιρός, τι γίνεται, πότε θα φύγω. Εγώ ασκήτηβα εδώ πέρα, είχα πάρει και ευλογία, μια παράγκα εδώ πέρα. Η καλύβα τον Παραποθωμά ήταν εδώ πέρα και του λέω: έχει ευλογία να ασκητεύσω ώσπου να πάω στο κτήμα μου. Ναι, έχει ευλογία. Πάλι δεν έκανα υπακοή. Πήρα ευλογία να ασκητεύσω και το έβαλα στα πόδια. Τι νομίζει εύκολο είναι. Από ποιον το έβαλα στα πόδια. Πού να ξέρω εγώ τώρα τι θα πει πόλεμος από το διάολο. Όταν νόμιζα ότι είναι. Μη του που λες θα γίνουν καλόγερους, ανοίγουν οι πόρτες και θα πετάξεις να πας. Τι λες. Αφήνει ο διάολος τον άνθρωπο να γίνει χριστιανός σωστός. Ή τι καλόγερος θα γίνεις, ή τι χριστιανός του κόσμου δεν σε αφήνει. Μόλις θα σε πάρει μυρωδιά ότι του βλέπεις σοβαρά το θέμα να γίνεις καλός χριστιανός, ή τι έχει να σε κάνει. Φανερά, κρυφά, άνω κάτω, ούτε δεν καταλαβαίνεις από πού σε έχουν τις σφαλιάρες. Και δεν θα ξέρεις ποιος φταίει κιόλας. Ποιος φταίει. Ούτε ο Θεός, ούτε ο διάολος, ούτε ο πνευματικός, ούτε η μάνας, ούτε ο πατέρας, ούτε ο σύζυγος, ούτε η αδερφής, ούτε ο φίλος. Ποιος θέλει, εσύ. Ως τι θέλει. Δεν είπε όλοι μαζί. Έναν μας καλεί ο Θεός. Και του κάθε προβατάκι, κατσικάκι θα το σφάζουν στο τσικιλάκι μόνο. Δεν είναι δυο μαζί. Ένα κάθε. Ένα. Και όταν ήρθε η ώρα να πάω, του λέω πότε θα φύγω, έλα από εβδομάδα. Και παίρνει τηλέφωνο στο σπίτι να στοτωθήκαμε. Εντάξει. Θα πει γιατί τα λέω. Για να δείτε στις λεπτομέρειες, γιατρέ μου, πού φαίνεται ο καλός γιατρός, που ξεχωρίζει από όλους τους γιατρούς. Στη λεπτομέρεια. Ο Άγιος Πορφύριος ήταν, όπως έχω πει και άλλες φορές, ιατρός ψυχώνται και σωμάτων. Οι γιατροί των σωμάτων δεν του φτάναν. Αφού πηγαίναν και τους συμβουλεύονταν. Όταν ήταν στην Πολυκλινική Αθηνών, αυτοί που πιστεύουν ότι είναι Άγιος δεν κάναν καμία επέμβαση σοβαρή δύσκολη εάν δεν το ρωτούσαν. Μη σας λέω τώρα, αφού τάχτη διαβάσει τα βιβλία, λεπτομέρειες. Και κάποτε μου είπε ένας γέροντας ο οποίος έφυγε από τη ζωή, ο γέροντας Μωυσής, ο Μακαριστός, γνωστός, έβγαινε έξω στον κόσμο, έκανε και ομιλίες και αυτός, τον καλούσαν παντού. Και όταν τον γνώρισα για μία φορά, και αυτός αμφέβαλε για μένα, σε λέει Παπαγιός, το άλλο είναι πλανημένος, αλλά είχε ενδιαφέρον να μάθει. Και όταν έμαθε ότι μπορώ να πάω, λέει πες του να τον δω. Και όταν τον είδα από κοντά, κατάλαβε ο άνθρωπος, αλλά τι μου είπε όμως για τον Άγιο Πορφύριο. Δεν φεύγω από το θέμα, στο θέμα είμαστε. Που λέμε όσοι τις θέλει, άρα το σταυρούν, αλλά εν τη ελευθερία. Και ο γέροντας Μωυσής δεν ήταν τυχαίος άνθρωπος. Με γνωριμίες, με κύκλους γιατρών, σε παγκόσμιο επίπεδο, γιατί είχε ένα σοβαρό θέμα υγείας με το ύπαρ. Το γνώριζες. Έτσι. Και αφού έτρεξε και έτρεξε, πάμε και στον Πορφύριο. Γιατί είχε να κάνει ένα ταξίδι στη Γαλλία να πάει σε ένα κέντρο που ήταν το καλύτερο στον κόσμο για το ύπαρ. Ιατρικό κέντρο με τους καλύτερους γιατρούς. Και πριν κάνει το ταξίδι να πάει εκεί, πήγε να πάρει και την ευχή του Πορφύριου, αλλά σου λέει ποιος ξέρει κάτι θα μου πει. Και όταν πήγε, μου το είπε ο ίδιος, του λέω όταν θα πας να σου κάνουν αυτές τις εξετάσεις πριν
γίνει κάποια θεραπεία εκεί, θα το πεις του γιατρού να σου κάνει και αυτή την εξέταση. Δεν θυμάμαι γιατί, πού να θυμάμαι από τόσα χρόνια τους ιατρικούς όρους, πώς μου το είπε. Θα άξιζε, θα ήταν ευλογία να το θυμάμαι, αλλά δεν πειράζει. Και το σημείωσε ο πατήρ μου εσείς, τι του είπε, αλλά είχε ένα πρόβλημα. Καλά, θα πάω εγώ στη Γαλλία, στο καλύτερο ιατρικό κέντρο που είναι για το ύπαρο, στον κόσμο. Και θα πάω να πω του καθηγητή, εγώ, να σε πω εγώ τι θα με κάνεις. Πώς του πει αυτό το πράγμα. Ξεφτύλα, δηλαδή δεν ήταν ευγενικό εκ μέρους του, πρώτα προς τον γιατρό και ως άνθρωπο και γιατρό, αλλά και πώς να πει, ποιος του το είπε. Ποιον ρώτησε αν πάει καλόγερο. Και έκανε προσευχή πώς να το πει στο γιατρό. Κορυφαίος στον κόσμο, δεν υπήρχε εξειδικευμένος πάνω στο θέμα αυτό, στο πρόβλημα αυτό για το ύπαρο. Και όταν πήγε και ξεκινήσει να κάνει σκητάς, λέει, γιατρέ, λέει, θέλω να σας πω και κάτι, λέει, μέσα στα όλα αυτά που θα κάνουμε. Μου είπε κάποιος να κάνουμε και αυτήν την εξέταση, λέει, συγγνώμη, λέει, που σας το κοντοστάθηκε λίγο ο γιατρός. Δεν το ρώτησε ο γιατρός, ευγενέστατος, ποιος και τι, ποιος το είπε αυτό το πράγμα. Τι τον απάντησε, δεν σας το έχω πει ποτέ δημόσια, ίσως. Αυτό, λέει, το πράγμα που σου είπανε, αυτός που το είπε, ή πολύ μεγάλος γιατρός είναι ή Άγιος. Ο γιατρός κατάλαβε ότι αυτό τι έδειχνε, φως. Τι είπα και τους γιατρούς, θες να κάνεις μια επέμβαση. Μα δεν έχεις φως δυνατό, τι να κάνεις εκεί. Στο σκοτάδι κάνεις επιβάσεις. Δεν έχουν τους προβουλείς πάνω από τον ασθενή όταν του χειρουργούν για να βλέπουν τη λεπτομέρεια της λεπτομέρειας. Λοιπόν, έτσι είναι η ψυχή του κάθε ανθρώπου. Δηλαδή για να σε δει ένας πνευματικός και να σε βοηθήσει, θέλει φως. Ο πνευματικός είναι γιατρός και αυτός. Άμα δεν έχει φως, πώς θα πας στο σκοτάδι εκεί και να του πεις, θα τον μπερδέψεις και αυτό μαζί. Είναι που είναι μπερδεμένη. Τι λέει, ιατρέ, θεράπευσον σε αυτόν. Πρώτα έχει χρειαν ο ιατρός να γίνει καλά. Τι ακούσουμε σήμερα στον Απόστολο, ότι έχουμε μέγα αρχιερέα, λέει. Ποιον, τον Χριστό. Αυτός ο οποίος είναι ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων. Γίνονται τις σποτάδες, είναι η χαράδα τώρα. Έλεγε ένας δικός μας εδώ στα μέρη μας, δεν χρειάζεται να πω το όνομα, το ξέρετε εσείς, άμα θα ακούσετε τι θα πω. Πάτερ, έγινε ο τάδε δεσπότης. Και η Κουτσή Μαρία τώρα γίνεται, λέει. Δεσπότης. Εντάξει, όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Δεν τα πίνει καλά με τις δεσποτάδες αυτός ποτέ. Και ούτε τα πάει. Δεν θα πω καλός ή κακός. Και κάποτε με είπε μια κουβέντα που δεν λέγεται. Αν ήξερα, λέει, τι είναι οι δεσποτάδες και οι γεροντάδες, καλόγερους δεν γίνομαι, λέει. Τι ακάθομαι εγώ, περιτάω αυτή, λέει, και αυτή τα λιπουράνει εμένα και με κοροϊδεύουν. Τέλος πάντων. Πάμε στο θέμα. Αυτά μου είπε ο πατήρ Μωυσής και μου λέει, αυτός ήταν ο γεροντάς ο Προφύριος. Φαινόμενο. Λέει, μάτι, πάρε το σταυρό, ποιος του πει. Εσύ θα αποφασίσεις, αλλά ποιος θα είναι αυτός ο οποίος θα σε πάρει και να σε οδηγήσει σαν ένας άλλος Κυρηναίος μέχρι το Γολγοθά, μέχρι να φύγει η ψυχούλα σου. Διαβάσαμε το βίο του Αγίου Πορφυρίου. Πώς το διαβάσαμε. Άλλοι τον ακούσαν. Και το πρώτο πράγμα που έμαθα από τον Άγιο Πορφύριο, εντάξει, προφορικά όταν το γνώρισα, ήξερα 5 πράγματα, αλλά ένα πνευματικό του παιδί, κοσμικό, είχε μια κασέτα που μέσα στην κασέτα διηγούταν πώς έγινε μοναχός, πώς πήγε στο Άγιον Όρος. Και πήρα ευλογία από τον Άγιο Πορφύριο και λέω, έχει ευλογία να την πάρω κι εγώ αυτή, να την αντιγράψω και να την ακούω. Ναι, έχει ευλογία. Δεν τη δώσει. Αυτή είναι αλλού, είναι για σένα. Την έμαθα απ' έξω. Δεν χρειάζεται να την ξανακούσω. Και το που κάνει ο γέροντας στη ομιλία εκεί, ξέρω και το που βηχάει. Μη λέει κάποιος την κασέτα κατάπτυος. Άμα αγαπάς, έτσι παθαίνεις. Έτσι παθαίνουν οι ερωτευμένοι. Έτσι ξεφεύγει τίποτα. Θυμάται τα πάντα. Και όταν πήγαινα στο Άγιον Όρος καμιά φορά έτσι περίποτο μέχρι την Κερασιά πάνω από τα Κασουκαλύβια, απάγγελα την κασέτα που μέσα μου, τη ζωή του. Θα πεις, τι όφελος έχει. Να απαγγέλεις τη ζωή ενός Αγίου, ο
Όταν ο προφήτης Ηλίας ήρθε η ώρα του για να τον πάρει αυτός, να αναλυφθεί, να φύγει. Όλοι οι Άγιοι έχουν μια αγωνία. Λέει, θα αφήσουμε κανένα διάδοχο. Θα φύγω έτσι, τι θα γίνει. Τι τον είπε τον Ηλία ο Θεός. Θα πας να χρήσεις αντί εσού προφήτη τον Ελισαίο. Λέει, κάνει χουράβι με ένα ζευγάρι βόδια, λέει. Το σημειώνουμε αυτό που λέμε να κουβαλάς στο σταυρό. Εγώ δεν γνώρισα Άγιο που να είναι σε γραφείο και να μιλάει με τα τηλέφωνα. Τον Πορφύριο, εγώ τον πρόλαβα στο κρεβατάκι άρρωστο, αλλά αυτοί που τον τιμώνται πριν υγιή και γέρο ακόμα, σε μεγάλη ηλικία, έσκαβε τα βουνά και έβγαζε πέτρες. Δηλαδή έκανε και δουλειές χωρίς να έχουν νόημα, ρε παιδί μου. Δηλαδή λες, ωραία, δουλεύεις, βγάζεις και ένα φράγκο. Πώς? Είδε την ταπείνωσή μου και τον κόπο μου και άφες πάσα στα αμαρτίες μου. Ο Πορφύριος και χωρίς να υπήρχε κέρδος, λέει, τι θα περάσω τη μέρα κάθομαι. Δουλειά. Και στην κερασιά που είχε πάνω και ξεκέρσουν κάτι πιζούλες μεγάλες, έβγαζε βάτα, άγρια δέντρα, κουτρόνια για να κάνει τα πιζούλια καθαρά. Και ποιος θα φυτέψει εκεί. Μετά από χρόνια, όταν θα έρθουν κάποιοι μοναχοί, να τα βρουν καθαρισμένα και θα λένε, Θεός χωρές τον που τα καθάρισε, ρε παιδί μου. Λένε, άρα να πάρει το σταυρό και περπάτα. Ποιος είναι ο σταυρός? Αυτός είναι. Εμείς έχουμε ένα πνεύμα, είναι για μένα αυτό. Δεν κάνω δηλαδή. Εγώ θα δουλεύω ότι μόνο και το δικό μου. Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος Τζουμπαναρέη. Όσο τα γέγια τα πρόβατα, περπατούν στον βουνό, είχαν και σουγιά μαζί. Όπου βρίσκαν καμιά γρηγουρτσιά, τη μαχαιρώναν, τη σφάζαν και την πόλεζαν. Όχι να τρώνε αυτοί. Και αυτοί άμα περνάνε καμιά φορά. Όποιος περνάει κανένας άλλος και τρώει ένα χλαδάκι. Αυτό το πνεύμα δεν υπάρχει στις μέρες μας. Λένε έχουμε χρεοκοπήσει οικονομικά. Το μυαλό χρεοκόπησε. Ψυχή μας. Είμαστε φτωχοί μέσα στην ψυχή. Όταν ο καθένας λέει, άμα είναι για μένα, πρέπει για τους άλλους, για το σύνολο, ρε παιδί μου. Ποτέ έκανε ένας τίποτα. Όλοι οι πολίτες ζητάνε τι θα κάνει ο Μητσοτάκης. Εσύ τι κάνεις? Περιμένουμε όλοι τι θα κάνει ο Μητσοτάκης. Θα δώσει κανένα πείδωμα. Το έχει πει ο Άγιος Κουσμάς ο Τολός. Θα γίνουμε φτωχοί γιατί δεν θα αγαπούμε τα δέντρα. Στην Αθήνα έχουν φυτέψει. Γεμίσαν όλα τα σουκάκια, όλοι οι δρόμοι, αγριονιραντζές. Καλά, βλαμμένοι είναι. Βάλει πορτοκαλές, βάλει λιμονιές, θα τρώει ο κόσμος εκεί τζάμπα. Άμα αναλάβανε την Ελλάδα, μέσα σε μια δεκαετία θα ήμασταν η πρώτη χώρα στον πλανήτη. Δεν μας αφήνουν. Τι δεν μας αφήνουν? Να έχουμε σωστούς κυβερνήτες να μας οδηγούν. Και ο Χριστός είναι ο τέλειος κυβερνήτης που οδηγάει εμένα τη μονάδα και το σύνολο. Αλλά όμως το σύνολο δεν συγκλωτίζεται. Και τι λέει ο Χριστός? Όστις θέλει. Όποιος θέλει. Ένας άνθρωπος. Έχω τόσα πολλά στο μυαλό μου να πω που λέω να με φωτίσει ο Θεός σήμερα να προλάβω, θα πείτε έχετε χρόνο να ακούτε. Όποιος δεν έχει χρόνο φύγει, δεν είναι κακό. Όστις θέλει. Κακό είναι να φύγει. Όποιος θέλει να μάθει γράμματα κάτσε σχολείο. Όποιος δεν θέλει πάει και παίζει βόλια έξω. Και να έρθω και στο ένα θέμα που είπα προχθές ότι θα το κεντρήσω. Τον πουλιάσουμε τώρα. Βάλουμε το άγρο του, κάνουμε ήμυρο. Εθνική πινακοθήκη. Μας αφορά, θα πει ο άλλος μας προσβάλλει το θρησκευτικό μας συναίσθημα, την πίστη μας, να έχει την Παναγία με τσιγάρο, τον μικροκεφαλές, τον Άγιο Γεώργιο, αυτά. Την Παναγία με τσιγάρο. Ναι. Δεν τα μου είπαν. Και αυτά που μου δείξαν δεν τα καταλάβαινα τι καλικατούρες ήταν, δεν καταλάβαινα τι έβλεπα. Και λέω, ρε παιδί μου, δεν αγαπάν την ομορφιά. Καλά, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ανομαλία στο κεφάλι, η ψυχή τους είναι σκουτάδι. Και θέλουν να φτιάξουν αυτά τα έργα. Καλά κάνουν και τα φτιάχνουν. Κακώς βέβαια, αλλά καλά κάνουν και τον εαυτό τους. Το διάλογο του εμποδίζει κανένας να βρει το Θεό. Ο διάλογος μέρα νύχτα βρει το Θεό. Έτσι κι εμείς οι άνθρωποι τον βρίζουμε. Και τον βλασφημούμε και παντή τρόπο. Όχι μόνο με το στόμα και με τα έργα μας και με τις πράξεις μας. Και αυτές ήταν πράξεις βλασφημίας εναντίον του αληθινού Θεού.
και της μητέρας του Χριστού, της μητέρας της ζωής. Η Εκκλησία διαμαρτυρεί και εκεί τι διαμαρτυρεί. Τα ψηφτιέζα, τίποτα, τσαποκηρύξουν όλους και του Μητσοτάκη και τις 300 βουλευτικά, ούτε να πατάνε τις εκκλησίες. Ψηφίσαν για τους ομοφυλόφιλους, νηρός του κρασί. Βρίζουν το Θεό, την Παναγία, τον Χριστό, νηρός του κρασί. Δεν γίνεται έτσι, παιδιά. Πρέπει να σταματήσει αυτή η ιστορία μέχρι εδώ και μη παρέκει. Τέλος. Να χωριστούν τα κατσίκια και τα πρόβατα. Από εδώ τα κατσίκια και από εκεί τα πρόβατα. Και η Εκκλησία πρέπει να πάρει μια πρωτοβουλία και να πατήσει το πόδι δυναμικά. Δεν το πατάει γιατί στραβάνε τα αυτιά. Εγώ σε έκανα δεσπότη. Πού πας εσύ? Θα κάνουν του Παπαγιώργη ποτέ δεσπότη, επίσκοπο, να γίνει και αρχιεπίσκοπος, χαζή είναι. Μπορεί να τον πελάτσει. Του κάθε Παπαγιώργη δεν χρειάζεται δυναμισμό. Όποιος να είναι, παιδί, που είναι αληθινός. Και μιλάνε Παπαγιώργη, τι έχεις να πεις, τι να πω, δεν είναι γνωστά. Τι θα επιβραβεύσω, δηλαδή την ανομαλία. Και σταματάω εδώ, συνεχίζω το θέμα και θα αναφερθώ σε ένα πρόσωπο παγκόσμιο. Τι αναφορά έκανε αυτές τις ημέρες, την ώρα που γινόταν αυτό το θέμα, δεν ξέρω αν το έκανε επί τούτου ή αν το έκανε τυχαίως. Υπάρχει όμως τύχη? Δεν υπάρχει. Αν δεν το έκανε με επίγνωση το τι γίνεται στην Ελλάδα και το έκανε τυχαίως εντός παρενθέσεως, το έκανε θεϊκός. Τον έβαλε ο Θεός να το κάνει για να μας ελέγξει και να μας πει την αλήθεια ένας που δεν είναι Ορθόδοξος και δεν είναι Έλληνας. Και εμείς οι Ορθόδοξοι είμαστε ό,τι να είναι οι Έλληνες. Είναι ο Έλλον Μάσκ. Θα πεις, τι θα πεις γι' αυτόν? Έκανε μια ανάρτηση 15 του μηνός. 15 Μαρτίου έκανε μια ανάρτηση και έβαλε στο Twitter που το έβαλε εκεί που το έβαλε τη νίκη της Σαμοθράκης και μίλησε για το κάλος των αρχαίων Ελλήνων. Ότι οι Έλληνες από την αρχαιότητα που 500, 600, 700 χρόνια, 1000 χρόνια πριν είχαν, όχι έχουμε, οι αρχαίοι Έλληνες, το κάλος. Σήμερα έχουμε κάλο. Το κάλος και ο κάλος. Σήμερα έχουμε κάλο στο μυαλό. Θέλει επέμβαση χειρουργική, κύριε Βασίλη. Αλλά ο κάλος στο μυαλό και σωματικά να τον αφαιρέσει, να πας ο καλύτερος γιατρός, θα κάνει ζημιά στο εγκέφαλο. Πρέπει να είσαι πολύ μεγάλος χειρουργός για να αφαιρέσει κάλο από το κεφάλι. Και να είναι καλοήθης. Αν είναι κακοήθης, αυτοί έχουν κάλο που κάνουν τέτοια έργα, κάλο κακοήθη κάλο. Αυτοί όλοι οι καλλιτέχνες. Τι δεν είναι καλλιτέχνες. Αυτοί είναι διάβολοι, διότι ο διάβολος κάνει αυτά τα έργα. Ο διάβολος βλασφημεί φανερά το Θεό. Όταν αυτός που έκανε αυτό το έργο βλασφημεί το Θεό, τι είναι? Δεν είναι διάβολος, τι είναι? Και αυτό λέγεται τέχνη, λέγεται πολιτισμός. Μας είπε κύριε Μητσοτάκη, κυρία Μενδώνη, κύριε Ιερώνυμε, ο Έλλον Μάσκ μας είπε τι είναι οι Έλληνες. Οι Έλληνες είναι το κάλος. Γι' αυτό και έκανε την ανάρτηση με τη νίκη της Σαμοθράκης στο Άχλαμα. Δηλαδή σας διόρθωσε ο Έλλον Μάσκ. Και αν δεν το έκανε με συνείδηση για αυτά που γίνονται εδώ, τότε το έκανε θεϊκός. Τον έβαλε ο Θεός αυτόν τον άνθρωπο να κάνει αυτό που έκανε για μας τους Έλληνες και να δούμε το ότι από εσάς μπορεί να μην δούμε άσπρη μέρα, αλλά όμως ο Θεός έχει ανθρώπους έξω από την Ελλάδα, διότι τι λέγανε στην αρχαιότητα, πας μη Έλλην, βάρβαρος. Τελικά ο Έλλον Μάσκ είναι βάρβαρος ή Έλλην? Εμείς είμαστε οι βάρβαροι και αυτός είναι ο Έλλην. Και αν ξεκάνετε όλους τους Έλληνες εσείς που έχετε βαλθεί να τους ξεκάνετε, δεν μπορείς να ξεκάνεις τον Έλληνα, γιατί η Ελλάδα, ο Έλλην είναι η ιδέα, είναι το κάλος. Και αυτοί που αγαπούν το κάλος, και ας είναι Αμερικανοί, Κινέζοι, Γερμανοί, Βιετναμέζοι, είναι οι Έλληνες. Δεν ξυπατώνεται ο Έλληνας, παιδιά, ό,τι και να κάνετε. Διότι ο Έλληνας είναι το κάλος. Και γι' αυτό διαλέχτηκε ο Έλληνας, οι Έλληνες από τον Χριστό. Για ποιο λόγο? Διότι πώς λέγεται από τον προφήτη Δαβίδ,
ο Χριστός? Ωραίος κάλλη παρά τους ιούς των ανθρώπων. Είναι ο πιο ωραίος άνθρωπος, ο πιο όμορφος άνθρωπος που έχει γεννήσει η φύση. Αφού ο Θεός ήταν. Και από μια μητέρα που όταν την είδε ένας Ρωμαίος στρατιώτης, τις μέρες εκείνες που βασανίζαμε τον Χριστό, είδε μια γυναίκα λέει, που δεν νομίζω να υπήρξε και να υπάρξει ποτέ πιο όμορφη γυναίκα από αυτή. Αυτή η γυναίκα είναι η μαρτυρία Ρωμαίου στρατιώτη. Πρέπει να είναι η μητέρα του Θεού. Τα ακούς κύριε Μητσοτάκη, κύριε Αμυνδώνη? Ένας Ρωμαίος στρατιώτης, ειδωλολάτρης, ομολόγησε το ωραίο, ότι η Παναγία είναι η πιο ωραία γυναίκα που υπάρχει στον κόσμο και πρέπει να είναι η μητέρα του Θεού. Και ήρθε ένας Elon Musk που τον έχει βάλει ο Τραμπ, όχι τυχαία δίπλα, για να κάνει αυτό που κάνει το έργο, διότι πληροφορήθηκα ότι έχει 14 παιδιά. Λέει κάποιος έχει πολλές γυναίκες. Δεν πάει να έχει εκεί 30 και 40. Αυξάνεστε και πληθυρίστε. Αυτός είναι με το μοσαϊκό νόμο. Καλά κάνει. Ξέρω εγώ τι κάνει. Όταν θα αποφασίσει να γίνει Ορθόδοξος, και αυτό μπορεί να γίνει, θα πει μέχρι εδώ φτάνουν, έχουμε 14 παιδιά. Και το 14ο παιδί πώς το λένε? Λικούργο. Τι λένε παιδί? Δεν νομίζω ότι αυτός ο άνθρωπος περπατάει τυχαία και έγινε ο πιο πλούσιος άνθρωπος στον κόσμο τυχαία. Ο Θεός ήθελε αυτόν τον άνθρωπο να είναι τόσο δυνατός. Και το έργο του Λικούργου, του νομοθέτη, που έκανε ήταν να μαζέψει τα έξοδα, τα περισεβάμενα, που έκανε νόμους για να σωθεί η Αθήνα οικονομικά. Διότι υπήρχε σπατάλη. Και ο Elon Musk, τι υπηρεσία είναι από τον Τραμπ? Να μαζέψει τα περισεβάμενα τη σπατάλη της Αμερικής. Τα ακούς κύριε Μητσοτάκη? Αυτοί θα σώσουν την Ελλάδα. Εσείς την πάτε στα τάρταρα. Αλλά θα πάτε εσείς στα τάρταρα. Οι Έλληνες δεν έχουν ανάγκη. Λοιπόν, εσείς αγαπάτε όχι το κάλος, τον κάλο. Να τον χαίρεστε τον κάλο. Άρα έχετε κάλο όλοι. Λοιπόν, εμείς αγαπάμε το κάλος. Οι Έλληνες από την αρχαιότητα αγαπούσαν το ωραίο. Την ομορφιά. Γι' αυτό και είμαστε ο πυλώνας, ο βασικός του δυτικού πολιτισμού. Εάν δεν υπήρχε αρχαία Ελλάδα, εάν δεν υπήρχε αρχαίος ελληνικός πολιτισμός, ελληνική γλώσσα που μεταδόθηκε όλος αυτός ο πολιτισμός από το Μεγαλέξανδρο, και γι' αυτό τον μισείτε το Μεγαλέξανδρο, διότι αγαπάτε το σκοτάδι, δεν αγαπάτε τον πολιτισμό πραγματικά, και λέτε ότι είστε Δύση. Η Δύση έχει 3 πυλώνες. Έχει τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό, ελληνική σκέψη και ελληνικά γράμματα, έτσι δεν είναι, Βασίλη? Έχει το Ρωμαϊκό Δίκαιο, το οποίο έγινε εις των Ιωάννιων Δίκαιων μετά, Βυζαντινό Δίκαιο, και τη χριστιανική αγάπη. Αυτοί είναι οι 3 πυλώνες που κρατάνε τον δυτικό πολιτισμό. Την αρχαία ελληνική σκέψη πολιτισμό, το Ρωμαϊκό Δίκαιο και τη χριστιανική αγάπη. Άμα κουπούν αυτά και αφαιρεθούν, πάει ο δυτικός πολιτισμός. Γκρεμίστηκε, δεν υπάρχει. Και εσείς θέλετε να τον γκρεμίσετε παντή τρόπο. Δεν γκρεμίζετε. Εσείς θα γκρεμιστείτε, μπορεί να εξαφανιστούν κράτη και έθνη, αλλά αυτός ο πολιτισμός δεν θα χαθεί ποτέ. Έστω και λίγοι θα κρατάνε τη σημαία αυτού του πολιτισμού που για 1123 χρόνια αυτός ο πολιτισμός ήταν το Βυζάντιο. Και γι' αυτό μισήθηκε το Βυζάντιο και μισείτε. Έχετε δει εσείς ταινία στο Χόλιγουντ για το Βυζάντιο? Ποτέ. Για ποιο λόγο? Δεν προβάλλεται το Βυζάντιο. Διότι το Βυζάντιο είναι το φως. Παρόλο που υπήρχαν και αυτοκράτορες οι οποίοι δεν ήταν ευσεβείς. Και συνεχίζω για το θέμα το σημερινό. Ότι λέμε ώστις θέλει. Στερήσαμε την ελευθερία μεταξύ μας ο ένας τον άλλον. Βασική προϋπόθεση για να ζεις χριστιανική ζωή είναι ώστις θέλει. Εμείς από όταν γεννιέται ο άνθρωπος θα φθιστεί με το ζόρι. Θα πάει με το ζόρι, τα έχω πει, στην εκκλησία, από αυτή. Πάει στην εκκλησία. Πού τα έδατε, πού είναι γραμμένα αυτά τα πράγματα? Ώστις θέλει. Απαρνηστά στο εαυτόν. Το ώστις θέλει ωριμότητα. Έτσι δεν είναι? Μπορεί να αποφασίσει ένας άνθρωπος, θέλει ωριμότητα. Δεν δίνουμε το περιθώριο να οριμάσει ένας άνθρωπος και να αποφασίσει μόνος του. Θα έχει να επιλέξει μεταξύ του κάλους και του κάλου.
Θέλει να ζήσει με κάλο. Δεν μπουδίζει κανένας. Θέλει να ζήσει με το κάλος. Ο κάλος είναι άμορφος. Δεν έχει ομορφιά. Είναι μια μάζα, μια κουτρώνα ο κάλος. Το κάλος έχει ομορφιά. Αλλά για να γίνει μια πέτρα κάλος θέλει σφυρί και καλέμι. Τσάκα τσούκα, τσάκα τσούκα, τσάκα τσούκα, τσάκα τσούκα, τσάκα τσούκα. Μέχρι να μορφοποιήσει, να πάρει μορφή η άψη και αυτή η πέτρα και να βλέπεις μία πέτρα να γίνει έργο τέχνης. Οι Έλληνες είναι το μεγαλύτερο έργο τέχνης του Θεού. Και το μισεί ο διάολος, γι' αυτό μας μισεί ο διάολος. Γιατί τους Έλληνες μας διάλεξε πριν ακόμα έρθει ο Χριστός κάτω στη γη. Τι ήταν ο Σωκράτης, τι ήταν ο Αριστοτέλης, τι ήταν ο Πλάτων. Σήμερα η Αμερική και όλη η Δύση εκεί βασίζονται. Τι μπορούν να βασιστούν. Και εμείς τους έχουμε απεμπολίσει αυτούς όλους. Το Βυζάντιο όμως με τη χριστιανική αγάπη αυτούς τους αγκάλεσε, τους φιλόσοφους όλους και τη σοφία των Ελλήνων. Όσοι είχαν από το Θεό. Και τονίζω πάλι το ώστε θέλει είναι βασική προϋπόθεση για να ζήσει ο άνθρωπος χριστιανική ζωή, πραγματική, αληθινή. Κάποτε στα Καυσοκαλύβια και εγώ μπουρσουλούσα. Έπιφτα συχνά σκουνόμενο, την πέλιαζα, με έπιανε απελπισία, ο διάλος. Δεν μπορούσα να περπατήσω, να πάω 100 μέτρα. Νέο παιδί και βλέπεις την παιδιά σήμερα, δεν μπορώ. Είμαι κουρασμένος, έχω ψυχολογικά. Τι ψυχολογικά έχεις. Αλλά ο διάβολος εργάζεται χιλιάδες χρόνια για να μας φτάσει έτσι. Έχει πολύ υπομονή αυτός. Μπορεί ένας άνθρωπος να ζήσει σε ένα διαμέρισμα. Τι να κάνει σε ένα διαμέρισμα. Έχει κήπο. Δεν έχει. Έχει ζώα. Ο διάολος ήξερε, άμα τις αφήσω στο βουνό, θα με ξυγλιστρήσουν πάρα πολύ. Λίγο με τα ζωάκια, λίγο με τις κότες, λίγο με τα κήπια, με τα δέντρα. Θα φτιάξω πόλεις εγώ, θα τις μαζεύω εδώ μέσα, για να τις ροκανίζω εύκολα. Γι' αυτό μας μαζέψαμε στις πόλεις. Και δεν είναι έργο σημερινό, είναι έργο αιώνων. Από την Παλιά Διαθήκη, ο Νευρώθ είπε πώς θα κυβερνάω τους ανθρώπους, θα φτιάξω τις πόλεις και θα τους μαζέψω μέσα εκεί και θα τους κάνω όπως θέλω εγώ. Σε μια πόλη τι, πες γίνεται κάτι, κλειστός ο φούρνος, κλειστός ο μανάβης, κλειστό το σούπερ μάρκετ, τι θα κάνεις, κλάψεις τη μοίρα, θα πεθάνεις, σπίνας. Και άμα γίνει αυτό που, το ετοιμάζουν, δηλαδή την παγκόσμια πτώχευση, θα πεθαίνει κόσμος στους δρόμους, έγινε στην κατοχή. 300.000 νεκροί από πείνα, όχι από τον πόλεμο. Και λέγανε ότι στην Αθήνα ξετυφωνάζαν ο κόσμος. Πεινάω. Άκουγε σε όλη την Αθήνα μια λέξη, πεινάω. Και όταν ο πατέρας μου είπε θα ξαναρθούν αυτά πάλι. Του λέω ξαναρθούν, τελείωσε. Θα ξανάρθουν, μου λέει πάλι αυτά, μου λέει. Με τα γουμάρια θα μείνετε. Δεν βλέπω, ούτε γουμάρια θα χτίσες, λέει. Λοιπόν, μη σας κρατάω άλλο. Αυτοί όλοι που κάνουν αυτό το βρωμερό και το συνεχίζουν ακόμα, δεν υπάρχει, όχι μετάνοια, δεν υπάρχει η διάθεση να σταματήσουν το κακό. Ένας που είναι εγκληματικό στοιχείο μέσα του, δεν το σταματάει ποτέ. Όταν σκοτώνει ένας άνθρωπος, έναν άλλον άνθρωπο, έχει τύψεις, έτσι λένε. Άμα σκοτώσει δεύτερον άνθρωπο, έτσι και έτσι. Από τον τρίτον και μετά, δεν υπάρχει τύψη στη συνείδηση. Συνεχίζουν, αυτοί είναι όλοι οι εγκληματίες που κυβερνάνε τον κόσμο σήμερα. Γι' αυτό γίνονται οι πόλεμοι. Αλλά πίσω από αυτήν την βρωμερή πράξη, να το πω, μέσα στην Εθνική Πινακοθήκη, κρύβεται κάτι άλλο. Θα πεις τι άλλο. Δεν θα μπορούσαν ποτέ να το κάνουν αυτό, εάν δεν είχαν την άδεια του κυρίου Μητσοτάκη. Θα πεις πώς το ξέρεις αυτό. Πες με τη δάσκαλο που κάνεις, μαθαίνεις, θα σου πω τι γράμματα μαθαίνεις. Δεν διαμαρτυρήθηκε κανένας πριν για μια εικόνα που βρίσκεται στο πρωθυπουργικό του γραφείο της Παναγίας, που είναι ένα τερατούργημα. Την έβαλε εκεί πέρα, σου λέει θα αντιδράσει κανένας. Αντιδρώ εγώ μόνος, κύριε Ιερώνυμε, τον ελέγξατε ποτέ ότι
Κύριε Μητσοτάκη, ποιος σας δεν έκανε δώρο αυτή την εικόνα? Δεν είναι η χριστιανική ορθόδοξη, είναι η βλάσφημη εικόνα. Δεν μιλάτε, κύριε Ιερώνημε, μιλάω εγώ. Τι πρέπει να έχω γαλόγια? Την αλήθεια μπορεί να την πει και ο τελευταίος άνθρωπος. Τι πρέπει να είμαι μεγαλοσκήμονος για να πω την αλήθεια? Ο κύριος Μητσοτάκης είναι αυτός που έδωσε το θάρρος να προχωρήσουν σε αυτό το ανοσιούργημα που έγινε εκεί πέρα. Από όταν έγινε πρωθυπουργός, δηλαδή να έχει μια βυζαντινή εικόνα παραδοσιακή που να δείχνει ότι είναι ευσεβής χριστιανός Ορθόδοξος, έχει μια Παναγία που πίσω από την πλάτη του, που είναι ένα τερατούργημα που δηλώνει στα αφεντικά του ότι εγώ ό,τι μου πείτε θα κάνω για αυτή τη χώρα, θα τους τελειώσω όλους. Κύριε Ιερώνημε, δεν μπορείς να συνεχίσεις να είσαι στα πράγματα, γιατί δεν κάνεις κάτι να σταματήσει την κατρακύλα της Ελλάδος, τουλάχιστον εσύ. Αυτός είναι που έδωσε το θάρρος στους καλλιτέχνες εντός παρενθέσεως που είναι καλλιτέχνες. Αυτοί είναι διάβολοι. Και αυτοί. Δυστυχώς όμως δεν είναι μόνο αυτοί. Στην Ελλάδα είναι ένας διάολος και δυο. Είμαστε πάρα πολλοί. Δυστυχώς. Ποιος είναι άνθρωπος ευσεβής σε αυτή τη χώρα? Μου είπε ένας, και τελειώνω, προχθές, σοβαρός άνθρωπος. Πατέρα Γιώργε, 100 άνθρωποι στην Ελλάδα δεν νομίζω να είναι άξιοι. 100 άνθρωποι. Είναι ζήτημα αν υπάρχουν 100 άνθρωποι. Και είπα προχθές στην ομιλία μου την προχθεσινή, που χτύψα το καμπανάκι, ότι η Ελλάδα σβήνει. Σβήνει γιατί είναι τα έργα μας, οι πράξεις μας τέτοιες. Δεν μας θέλει ο Θεός. Δεν έχουμε την ευλογία του Θεού. Από σήμερα και στο εξής, η Ελλάδα θα είναι κάθε χρόνο μείον 70.000. Το καταλαβαίνετε? Σε πληθυσμό. Χανόμαστε. Δεν κάνουμε παιδιά. Ούτε οι γυναίκες παντρεύονται, ούτε οι άντρες παντρεύονται. Ψάχνουν όλοι να βρουν το καλύτερο, την καλύτερη. Δεν είμαστε καλά. Κάνει προσευχή και πες, όποια βρω θα την πάρω. Αλλά δεν έχουμε τα κότσια να πούμε, να εμπιστευτούμε τον Θεό. Πού να συμφέρει? Τον Οσιέ, ξέρετε, τον είπε ο Θεός. Τον προφήτη Οσιέ. Τι εντολή τον έδωσε ο Θεός? Ποιος του κάνει αυτό? Κανένας. Θα πας και θα πάρεις για γυναίκα σου μία πόρνη, τον είπε ο Θεός. Να είναι ευλογημένο. Δεν το έκανε τυχαία όμως ο Θεός. Διότι ο Οσιέ με αυτή την πράξη που έκανε υπακουή στο Θεό, η γυναίκα του η πόρνη ήταν οι Έλληνες. Ότι θα παντρευτεί ο Μωσαϊκός νόμος, θα παντρευτεί τώρα ο Θεός, αντί για τους Εβραίους θα έχει τους Έλληνες, που οι Έλληνες ένεκα της απιστίας τους ήταν όπως οι πόρνοι. Και ο Οσιέ παντρεύτηκε με εντολή του Θεού μία πόρνη. Εμείς, αν πάρω εγώ αυτή είναι η εξόλης και προόλης. Δεν είπα να την πάρεις ή να πάρει και ένας άντρας ή μια γυναίκα. Να πει οποιοδήποτε να μου λέει δεν βρήκα, δεν μπορώ, δεν ξέρω, δεν υπάρχει. Υπάρχει ο Θεός. Θεέ μου, θες να είμαι έτσι? Μαγκούφς. Λοιπόν, κάνω προσευχή σήμερα, 3 μέρες θα κάνω νηστεία, 10, 15, 40 μέρες, και όποια θα με φέρεις μπροστά ή θα με φέρεις άντρα, γυναίκα, τι είναι που θα πει, την πάρω. Κάνω ποκουή. Ρωτάνε του Παπαγιώργη, τι να κάνω, είναι καλή αυτή, αυτός είναι καλός. Και μετά ο Παπαγιώργης θέλει, αυτός μην πει να την πάρω. Να πάρετε την ευθύνη μόνοι σας, αφού λέει ό,τι θέλει. Λοιπόν, τελειώσαμε. Τι να πρωτοπώ, είχα. Θα πούμε κι άλλα του Ευαγγελισμού για τους Σύρους, οι Επανάστασες. Είχαν όρεξη οι Έλληνες να πάνε να κάνουν Επανάσταση. Αυτοί που την κάναν δεν είχαν όρεξη. Όπου οι άλλοι ήταν βουλημένοι. Έπρεπε να ξεβολευτούν κάποιοι για να βουλευτούμε όλοι εμείς σήμερα. Και να περνάμε καλά και να είναι καλά τα κορόιδα που χύσαν το αίμα τους. Αυτά είχα να πω. Ο Χριστός όμως έχισε το αίμα του για να σωθούμε όλοι οι ξυπνάκηδες εμείς. Ευχαριστώ πολύ. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών ελέησος και σώσον ημάς.